Tune in the Greek spot 100.6 FM in Thessaloniki. As I said previously, we have a tremendous and great opportunity, και εδώ θα αλλάξω στα ελληνικά, να φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή μας την κυρία Ελένη Αμπατζή. Μια εκπληκτική κυρία, μας έρχεται εκ του εξωτερικού. Πόσα χρόνια, κυρία Αμπατζή, ήσασταν στο εξωτερικό? 48 χρόνια. 48 χρόνια λοιπόν στο εξωτερικό. Επί ετών διατελέσατε στην Παγκόσμια Τράπεζα. Ποια ήταν η θέση σας? 27 χρόνια ήμουνα education specialist. Πώς πήρατε την απόφαση να φύγετε και πώς ήταν η ζωή σας από εκεί και μετά έξω? Είχα την τεράστια τύχη για τα χρόνια του 60 να είναι σε θέση κάπως οι γονείς μου να πληρώσουν διδάκτρα στο κολεγείο. Και κατάφερα και τελείωσα το Αμερικανικό κολεγείο. Σε αντίθεση με πολλούς άλλους που πήγαν στην Αμερική, οι βαθμοί μου δεν ήταν αρκετά καλοί. Με 15, 16, κάποια χρόνια πήρα 17, αλλά αποφύτησα με 16. Οπότε μου είπε τότε στο κολέγιο που στέλνανε κυρίως τα αγόρια στο εξωτερικό, ξέρεις κάτι, για σένα ο δρόμος δεν είναι ανοιχτός. Δεν θα σε βοηθήσουμε. Οπότε κατέβασα κι εγώ έναν κατάλογο με 707 πανεπιστήμια του καιρού εκείνου και λέω, πώς μπορώ να πάω? Ο πατέρας μου μπορούσε να δώσει $1,000 το χρόνο, 30.000 δραχμές του καιρού. Και έτσι βρήκα πανεπιστήμιο στο Νότο, όπου πήρα out of state fee waiver. Δηλαδή, τότε γινότανε, σήμερα νομίζω ότι είναι εξαιρετικά σπάνιο έως αδύνατον για σας τους νέους που με ακούτε, να πάρει κανείς απαλλαγή από τα εξωπολιτιακά δίδακτρα. Και τότε ήταν δυνατόν τα υπόλοιπα να είναι $1,000. Έτσι, εγώ πήρα όλα τα degrees που έχω σε πανεπιστήμια του Νότου. Georgia, Alabama, Texas μετά. Σε ψυχολογία. Έτσι όπως βγήκατε μετά από το διδακτορικό, πού πηγαίνατε? Αποκτήσατε ένα στόχο, μια προοπτική? Ή δεν ξέρατε? Μάλλον δεν ξέρουμε, δηλαδή κατά λάθος. Εγώ έχω το πλεονέκτημα ή το χαρακτηριστικό να μαθαίνω γλώσσες εύκολα. Το οποίο η αλήθεια είναι κανένας δεν του έδωσε σημασία όταν εγώ ήμουν στο γυμνάσιο. Μπήκα στη World Bank με 9 και βγήκα με 19. 19 γλώσσες? Ναι. Φαντάζομαι όλες τις κύριες ευρωπαϊκές. Ναι, αλλά επίσης Hindi, Νεπάλι, Μπάγκλα, Σύγχαλα, Αραβικά, Εβραϊκά, Μπαχάσα Ινδονίζια. Πρόπερση, που τώρα είμαι 67 χρονών, πρόπερση έμαθα Μαλαγκάς, της Μαδαγασκάρης. Δεν σταματάτε δηλαδή? Όχι με τίποτα, γιατί πρέπει να κρατάμε και τα μυαλά μας. Και πώς καταλήξατε στην Παγκόσμια Τράπεζα? Κάποια φίλη είπε ότι θα έπρεπε, αφού ήξερε τι έκανα, θα έπρεπε να με δούνε εκεί πέρα. Και όντως το 1985 πήγα και βρήκα έναν κύριο, ο οποίος δεν θα με κοίταζε, όταν του έδωσα όμως το CV μου. Στο τέλος έγραφε τις τότε μόνο 9 γλώσσες που ήξερε και ξαφνικά με κοίταξε. Και ήταν ενδιαφέρον το ότι με κοίταξε, γιατί από εκεί και πέρα λέει, κάτσε ρε, μπορεί να σε χρησιμοποιήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ είμαι learning specialist. Πώς δουλεύει η μνήμη? Και είναι κάτι το οποίο πάρα πολύ το ανέπτυξα με πάρα πολλές δημοσιεύσεις στη World Bank. Βλέποντας τον τομέα της εκπαίδευσης. Γιατί τα 27 χρόνια που δούλεψα ήταν στον τομέα της εκπαίδευσης. Παραδείγματος χάρη, πηγαίνουμε στο Νίγηρα. Είναι μια υπηρετική χώρα, του οποίου η πρωτεύουσα είναι Νιαμέι. Μάλιστα. Η World Bank έκανε ένα project 20 εκατομμυρίων. Πάμε να δούμε τα λεφτά αυτά, τι τα κάνατε. Δεν είναι μόνο πώς ξοδεύτηκαν τα λεφτά, είναι πώς τα λεφτά μετατρέπονται σε πληροφόρηση και πώς η πληροφόρηση κολλάει στα μυαλά των ανθρώπων και γίνεται μνήμη. Πρέπει να είναι γνωστοί οι κανόνες του πώς δημιουργείται η μνήμη και πώς εμπεδώνονται τα πράγματα, το οποίο είναι τεράστιο θέμα. It's called cognitive psychology. Αυτές τις μέρες επίσης υπάρχει cognitive neuroscience, που λέει πώς είναι φτιαγμένο το μυαλό structurally. Το ενώνεις με cognitive psychology functionally, ώστε να είμαστε σε θέση να πούμε τι πρέπει να κάνουμε ώστε τα παιδιά του Νίγηρα και της Μαδαγασκάρης και της Σομαλίας και της Συρίας κλπ. Να μάθουν παραδείγματος χάριν fluent and effortless reading μέσα σε ορισμένους μήνες, όχι χρόνια, και να μην εγκαταλείψουν το σχολείο αγράμματα. Από όλη αυτή την εμπειρία σας, ένα ταξίδι που ξεχώρισε περισσότερο, ίσως για το αποτέλεσμα, ίσως για την εμπειρία, για οτιδήποτε, που θα σας μείνει ίσως το πιο αξέχαστο, ένα από το πιο αξέχαστα? Ναι, το 2004 πήγα στο Νίγηρα πάλι, Νιζέ λέγεται στα γαλλικά, όπου πρωτεύουσα είναι η Νιαμέι. Και ήταν αυτό που άρχισα να λέω, ότι πάω και δεν βρίσκω σχεδόν κανένα παιδί να ξέρει να διαβάζει. Και έστειλα μήνυμα στους συναδέλφους μου, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό.
Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στον τομέα της εκπαίδευσης αυτών των οργανισμών σκέφτονται τριτοβάθμια εκπαίδευση, συνήθως. Πανεπιστήμια. Πανεπιστήμια. Αυτό μας χτυπάει σαν δύσκολο. Τα παιδιά κάπως κάτι θα μάθουν, δεν γίνεται. Αυτή συγκεκριμένα η αποστολή υπήρξε το έναυσμα για μια παγκόσμια έμφαση σε ανάγνωση βασική, που έχουν εξοδευτεί πάρα πολλά και έχουν μαζευτεί και έχουν εξοδευτεί πολλά εκατομμύρια από το United States Agency for International Development, λέγονται USAID, από την UNESCO, από τη UNICEF και από πολλούς άλλους οργανισμούς, φυσικά της World Bank. Και αυτό ήταν όντως κάτι στο οποίο ήμουν εγώ στη βάση αυτού του πράγματος. Η ψυχολογία στην Αμερική είναι πειραματική επιστήμη. Δεν είναι τι είπε ο Φρόιντ και τι είπε κάποιος άλλος και ψυχοθεραπείες. Αυτά είναι μόνο minority και είναι πολύ λίγοι που τα κάνουν. Για ποιο λόγο φτιάχνηκαν τα μυαλά μας να σκέφτονται με τον τρόπο που σκέφτονται? Και φυσικά τα μυαλά μας έχουν adaptation. Αυτή τη στιγμή δηλαδή προσαρμόζονται στον 21ο αιώνα. Αλλά στον 21ο αιώνα βλέπουμε επίσης ότι θα έπρεπε να σταματήσουμε πολλές από τις συμπεριφορές τις οποίες έχουμε. What issue grasps your attention now? The one that grasps the most? Well, as everyone knows, the world was upset and went into a tailspin following 2 or 3 events. One was the completely unexpected election of Donald Trump, and the other one was Brexit. What are the reasons of human thinking that resulted in that? What strategies did somebody, and the bodies are fairly well known, put together in order to bring about these earth-shaking events and make people vote against their interests? Or not vote, in which case it was against their interests. There was one study which used personality classifications on the basis of questionnaires that have been well validated, along with Facebook likes. On that basis, doing multivariate analytical procedures, what they call big data, enough researchers, actually from Cambridge Analytica, found out that it could predict who is going to be a Democrat plus gay in Michigan who's age 27, and then it became quite a game to say, how do we send the right fake news to make this individual vote a different way or not vote at all? So there is much to be concerned today that manipulation is using well-known psychological factors of humans to make them do things that they would never do in good conscience. Do you think it's a failure of evolutionary psychology, or of where we should human be? Evolution, yeah. Yeah, human evolution, that people seem to, and I won't personify it in these cases or other cases across history, that people generally tend to trust? Or do you think this is one of our very good characteristics, but we haven't learned to control it yet? Yeah, because there are positive and negative issues. Humans control others very extensively and influence other people's opinions. Humans are not set up to doubt authority figures very much, or anybody else very much. So we very easily believe what we read in the newspapers, on internet, and we hear in speeches.